Και τώρα εσύ εκεί πήγες, Ναι. Πώς πήγες? Εγώ είμαι όπου πήγα, εγώ ήμουνα. Ναι, λέω, πώς πήγες? Ο ίδιος που είχα ραντεβού ήμουνα. Ρε παιδί μου, αυτή ήταν εκεί. Ναι, πώς θα πήγαινα. Εσύ άρα δεν πήγες? Βέβαια, άρα. Ρωτάμε, αφού εσύ πήγες, δηλαδή πήγες πώς? Λίγο πριν πάω, λέω δεν πάω και πήγα. Ναι, αλλά άλλο λέμε ότι αφού αυτή δεν είχε πάει. Αυτή είχε πήγει πριν. Εγώ είχα πήγα που ήτανε. Ναι, αυτό κατάλαβες. Δηλαδή εννοούμε ότι αφού εσύ πήγες που πήγες, κατάλαβες. Ναι. Ο πηγεμός πώς έγινε? Πηγεμωμένοντας. Πημεγιουμέντουσας. Πημεγωμένοντας μεν. Εγώ. Πήγαινο με ντούντεσταν. Άμα είσαι αντάλι και πήγαινονται ντούσταταν, τότε θα